στο βιβλίο μου, αν και η μέρα είναι δύσκολη, λόγω της γιορτής. Ευχαριστώ επίσης τους ομιλητές, την πρόεδρο της Ένωσης Λογοτεχνών Βορείου Ελλάδος, παιδίατρο κυρία Άννα Φαχαντίδου και τον πνευμονιολόγο συγγραφέα κύριο Αντώνη Παπαγιάννη, που πριν 2 χρόνια με ενθάρρυνε για την έκδοση του βιβλίου και παράλληλα βοήθησε στην αρχική επιμέλειά του με αδερφική προθυμία. Πριν δώσουμε το λόγο στην κυρία Φαχαντίδου, θα προβάλλουμε ένα βίντεο με τίτλο «Στη γη της Καππαδοκίας», το οποίο δημιούργησε η Ιφηγένεια Μασλίδου πάνω σε κείμενο δικό μου. Εγώ ξέχασα το βιβλίο επειδή... Κυρίες και κύριοι, ομότεχνοι της ΕΛΒΕ, Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά στους εορτάζοντες. Είναι μια μέρα, θα λέγαμε, ο Μάιος γενικά, ο μήνας αυτός, είναι ό,τι πρέπει για να μιλάς για το Βυζάντιο. Άρχισε κάποτε, το 330, από το Μεγάλο Κωνσταντίνο, η ίδρυση της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας με την πόλη των πόλεων, την Κωνσταντινούπολη. Και κατέληξε πάλι ένα Μάιο, την αποφράδα ημέρα 29 Μαΐου του 1453. Επομένως, αυτό το Βυζάντιο, που πολλοί λένε ότι δεν ανήκει ολοκληρωτικά στους Έλληνες, έχει τόσα ελληνικά στοιχεία όπως είδαμε, που δεν μπορεί να αγνοήσουμε αυτό το κομμάτι, που είναι και η δική μας ιστορία, είναι δική μας ιστορία. Άλλωστε ο Χρήστος Γιανναράς, στην Καθημερινή, το λέει και στο βιβλίο της η Δέσποινα, είναι μια γέφυρα ιστορία μας που αρχίζει από την αρχαιότητα και καταλήγει σχεδόν στο σήμερα ή έστω στο 1821, αγνοώντας εμπολής αυτό το πολύ σπουδαίο κομμάτι της ιστορίας μας. Πρέπει να πέσει επιτέλους φως. Και εγώ βέβαια πρέπει να πω για την συγγραφέα πρωτίστως, οφείλω, διότι η Δέσποινα Αμασλίδου είναι μια για μένα καταξιωμένη συγγραφέα, κοσμεί το Συμβούλιο μας της Ένωσης Ελλήνων Λογοτεχνών και συμβάλλει στη διαμόρφωση των δράσεων που έχει αυτή η Ένωση για την προαγωγή των σκοπών που είναι η καλλιέργεια της ελληνικής γλώσσας. Σαν συνάδελφος και φίλη, πολύ φίλη, νιώθω υπερήφανη που με τιμά με τη φιλία της και την εμπιστοσύνη να πω κι εγώ κάποια πράγματα, γιατί έχω παρακολουθήσει τη συγγραφική της δραστηριότητα. Άρχισε με τη σκιά της Βερικοκιάς, συγκίνησε όλους εμάς που προερχόμαστε από τις αεισμόνητες πατρίδες, ένα πραγματικά πολύ ωραίο αφήγημα, με πολύ συναίσθημα, δίνει φως στον ζεριζωμό και στη ζωή της Καππαδοκίας. Για μένα είναι ένα αριστούργημα. Τα ψυχογραφήματα επίσης υπέροχες καταθέσεις ψυχής και φτάσαμε αισίως στο 3ο βιβλίο, τα 1123 χρόνια της Ρωμανίας. Στην εισαγωγή της λέει ότι τρελαίνεται για τη βυζαντινή ιστορία, τη βυζαντινή μουσική, την αγιογραφία, τα ψηφιδωτά. Δεν φτάνει να τρελαίνεσαι για κάτι. Πρέπει για να το πετύχεις, να το κατέχεις, να έχεις διαβάσει πάρα πολύ γι' αυτό. Και η Δέσποινα το έχει αυτό. Διάβασε πολύ. Γνωρίζοντας τη μεθοδικότητά της, δεν ξαφνιάζομαι γι' αυτό το καλογραμμένο βιβλίο των 374 σελίδων. Έχει λεπτομέρειες, γιατί η βυζαντινή ιστορία έχει πολλά ονόματα και λεπτομέρειες από μόνη της. Αλλά ο Μιχαήλ Άγγελος είπε κάποτε κάτι ωραίο. Οι λεπτομέρειες κάνουν την τελειότητα και η τελειότητα δεν είναι λεπτομέρεια. Και πάω τώρα σε χαρακτηριστικά στιγμιότυπα που εμένα τουλάχιστον μου κάνουν εντύπωση και ας αρχίσουμε από τη σελίδα 107, λίγο πάμε προς τα πίσω. Εκεί δείχνει πόσο σημασία δίναν στα όνειρα και στους Ιωνούς οι Βυζαντινοί, όπως και οι αρχαίοι οι Έλληνες.
Γιατί υπήρχε μια εξουσιολαγνία και έπρεπε να δουν τους Ιωνούς για να δουν το μέλλον της βασιλείας τους, της αυτοκρατορίας τους κτλ. Ο Λέων Αρμένιος φυλακίζει το φίλο του Μιχαήλ γιατί σκίστηκε ο χιτώνας του σε μια δέξια κίνησή του, για σήμαντο αφορμή. Και εκεί μια μέρα αισθάνθηκε ότι πρέπει να τον επισκεφτεί στο κελί του, τον βρήκε να κοιμάται. Αλλά αυτός κατόρθωσε και απέδρασε, αφού ξύπνησε βέβαια και μετά και έφυγε ο Μιχαήλ, και οι δικοί του άνθρωποι τον αποκεφάλισαν τον Λέοντα τον Αρμένιο. Και αυτός ο Μιχαήλ τον διαδέχτηκε. Ήταν αγράμματος, αλλά κυβέρνησε συνετά. Άλλωστε η διοίκηση δεν συμβαδίζει πάντα με τα πτυχία συνετή διοίκηση. Ο διάδοχος του, ο γιος του, ο Θεόφιλος, του Μιχαήλ, έκανε την πιο πρωτότυπη επιλογή συζύγου που έμεινε στην ιστορία. Θρίαβος της εγωιστικής διάθεσης του άντρα που δεν θέλει τη γυναίκα με την έντονη προσωπικότητα. Έτσι Κασιανή έχασε έναν θρόνο, αλλά η Εκκλησία κέρδισε τους υπέροχους ύμνους και τροπάρια της Μεγάλης Τρίτης. Στη σελίδα 147, λέω τώρα τι που περιγράφει. Και νιώθει σαν να τα βλέπει, γιατί έχει αυτό που έχουν πολλοί συγγραφείς της λογοτεχνίας μας, όπως ο Μυριβίλης. Ζωγραφίζουν με λέξεις, με εικόνες έρχονται αυτόρμητα στο μυαλό μας. Η συνάντηση λοιπόν του αριστοκράτη Σιμεών εκ Βουλγαρίας και ο γιος ενός αγράμματου ο Ρωμανός ο Λεκαπινός έγινε κάπου στο Βόσπορο. Ο ένας έφικος αλαζόν, ο Σιμεών εκ Βουλγαρίας, και ο άλλος ο Λεκαπινός είχε φέρει μαζί του την αισθήτα της Παναγίας σαν κοιμήλιο και μαζί και τον Πατριάρχη. Όπλα πιο σίγουρα. Κουβαλούσε άλλωστε τη χιλιόχρονη έγκλη της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, όπως γράφει. Ο Σιμεών συμβιβάστηκε με χρυσά και αντάλλαξε ουσιαστικά την κυριαρχία του με χρυσά, με στολίδια. Ήταν ένας νάρκισσος της εποχής. Και ταυτόχρονα ανακήρυξε τον εαυτό του βασιλιά Ρωμαίων και Βουλγάρων. Αλλά η Θεοφανό, η σύζυγός του, γιατί πάντα σε ελαφάν που λένε οι Γάλλοι, δολοπλόκα εκφύσεως ερωτεύεται τον νεαρό Τσιμισκή. Σιγά σιγά τον κάνει υποχείριό της και έτσι εξυφαίνεται μία συνωμοσία. Άλλωστε οι Βυζαντινολόγοι είναι και συνωμοσιολόγοι ταυτόχρονα. Κάποια στιγμή τον σκοτώνει αφού αναρριχήθηκε εκεί στο παλάτι και βρίσκει κοιμισμένο τον Νικηφόρο, ο Τσιμισκής. Ο κόσμος τον επιθυμεί, τον αποδέχεται αμέσως, τον Τσιμισκή, και έτσι έλειξε άδοξα ένας καλός στρατηγός, αλλά που ήδη είχε χαλάσει. Η εξουσία τον είχε χαλάσει. Αλλά αυτός προτίμησε να μπει μέσα θριαμβευτικά με το πλιάρι του κάθε αυτοκράτορα. Δηλαδή τα καλά του και τα κακά του. Βουλγαροκτόνος, γνωστό όνομα. Γενναίος, αποφασιστικός, ήταν όμως και λίγο φθονερός. Εκδικητικός. Ιουστινιανός, μεγάλος ηγέτης, μεγάλες ανθρώπινες αδυναμίες. Όλοι κάποιον θυμίζουν. Ας πάρει λοιπόν η Βυζαντινή ιστορία τη θέση που της αξίζει. Αυτό το κομμάτι της ιστορίας πρέπει να φωτιστεί περισσότερο. Και πιστεύω ότι η Δέσποινα έκανε μια προσπάθεια πάρα πολύ καλή. Ευχαριστώ. Για την πρόσκληση και όλους εσάς που βρίσκεστε εδώ απόψε. Θα αρχίσουμε το ερώτημα που κάνει στον πρόλογο του τελευταίου της βιβλίου, η γνωστή σε όλους Βυζαντινολόγος Ελένη Αρβελέρ. Γιατί το Βυζάντιο, ο τίτλος του βιβλίου, γιατί άραγε, γιατί έγινε και πώς έγινε και γιατί θα πρέπει να μας ενδιαφέρει και να μας απασχολεί. Την απάντηση στο ερώτημα θα την δούμε παρακάτω. Μια άλλη σύγχρονη μεγάλη Βυζαντινολόγος, η Αγγλίδα Τζούντιθ Χέριν, γράφει στον πρόλογο του δικού της βιβλίου που έχει τον τίτλο «Βυζάντιο, η εκπληκτική ζωή μιας μεσαιωνικής αυτοκρατορίας» τα εξής. Μια μέρα, λέει, το 2002, πριν 12 χρόνια, δύο οικοδόμοι που έκαναν επισκευές στο κτίριο του King's College στο Λονδίνο, εκεί που εργάζεται η ίδια ως καθηγήτρια, χτύπησαν την πόρτα του γραφείου της που έχει απ' έξω τον τίτλο «Καθηγήτρια Βυζαντινής Ιστορίας» και τους άνοιξε
και τη ρώτησαν τελείως απλά, τι είναι αυτή η βυζαντινή ιστορία. Έψαξα, λέει, να βρω τι ξέρανε και το μόνο που ήξερα να μου πούνε ότι, ξέρω εγώ, έχει σχέση με την Τουρκία, λέει μάλλον. Και έτσι συνεχίζει, γράφει η ίδια στον πρόλογο της, βρέθηκα να προσπαθώ να εξηγήσω με συντομία, μέσα σε 10 λεπτά, τι είναι η βυζαντινή ιστορία σε δύο πολύ σοβαρούς χειρόνακτες εργάτες με κράνη και βαριές μπότες. Μπήκαν όπως ήταν με τις φόρμες τους οι άνθρωποι και τη ρώτησαν τι είναι η βυζαντινή ιστορία. Τα τόσα χρόνια μου στην εκπαίδευση δεν με είχαν προετοιμάσει για κάτι τέτοιο. Στο τέλος με ευχαρίστησαν θερμά, μου είπαν πόσο περίεργο ήταν αυτό το Βυζάντιο και με ρώτησαν γιατί δεν έγραφα κάτι σχετικά με αυτό και για αυτούς, για ανθρώπους σαν για αυτούς. Κατάλαβα τι εννοούσαν. Συνήθως τα βιβλία για την ιστορία του Βυζαντίου είναι τόμοι μακροσκελείς που περιγράφουν μια διαδοχή από κάπου 90 αυτοκράτορες και 127 πατριάρχες της Κωνσταντινούπολης, αμέτρητες εκστρατείες, μάχες, κατακτήσεις, πολιορκίες, με έναν τρόπο που ίσως δεν είναι ελκυστικός για καθημερινούς ανθρώπους, για οποιονδήποτε δεν είναι ειδικός πάνω στο θέμα. Και έτσι, καταλήγει η Judith Herring, άρχισα να συνθέτω μια απάντηση στο ερώτημα τι είναι η βυζαντινή ιστορία. Αυτά τα δικά της. Και αυτό φέρνει εμάς, τους Έλληνες του 21ου αιώνα, αντιμέτωπους με το πιο ειδικό ερώτημα. Τι είναι για μας η βυζαντινή ιστορία. Έχει να μας πει κάτι. Μας βοηθάει να καταλάβουμε το σήμερα, τον κόσμο μας, τους εαυτούς μας καλύτερα. Μπορούμε να την πλησιάσουμε και να την γνωρίσουμε με έναν τρόπο απλό και, γιατί όχι, και ευχάριστο. Θα αφήσω ασχολίαστο το ερώτημα που θέτουν οι πιο ειδικοί για το αν η ονομασία Βυζάντιο είναι ορθή και πρέπει να την αποδεχόμαστε ως σύγχρονοι Έλληνες ή αν θα πρέπει να υιοθετήσουμε τον όρο Ρωμανία ή όποιον άλλο προσδιορισμό, διότι το Βυζάντιο τάχα μας το κόλλησαν οι ξένοι σαν, ας πούμε, έτσι, υποτιμητική ετικέτα ή κάτι προσβλητικό ή τέλος πάντων να το αφήσουμε στην άκρη. Δεν είμαι ειδικός να το απαντήσω, αλλά να πω την αλήθεια δεν με χαλάει και πολύ. Εξάλλου, από κεκτημένη συνήθεια αιώνων, όταν λέμε Βυζάντιο, όλοι μας καταλαβαίνουμε για ποια ιστορική περίοδο μιλάμε και για ποιον γεωγραφικό χώρο αναφερόμαστε. Συνεπώς, ας περάσουμε στην ουσία. Τι σημαίνει για μας το Βυζάντιο? Πολύ απλά, αυτά τα 1100 τόσα χρόνια, 11 αιώνες και κάτι της αυτοκρατορίας αυτής, είναι ένα κομμάτι της μακράς ιστορίας αυτού που γενικότερα ονομάζουμε Ελληνισμό. Είναι διοικητική μετεξέλιξη του παλαιού Ρωμαϊκού Ιμπέριουμ, που όμως περιλάμβανε πρακτικά όλον τον τότε ελληνικό και ελληνόφωνο κόσμο και με την πάροδο των αιώνων απέκτησε όλο και περισσότερο ελληνικό χρώμα. Ταυτόχρονα, με τις μακρόχρονες αλληλεπιδράσεις με όλους τους λαούς της Εγγύης Ανατολής και της Κεντρικής Ασίας, με τον αραβικό και τον σλαβικό κόσμο, εισήγαγε και ενσωμάτωσε στον ελληνορωμαϊκό κορμό ποικίλα ανατολικά στοιχεία, εθνικά, πολιτικά, πολιτισμικά και άλλα. Και αυτό ερμηνεύει σε μεγάλο βαθμό το μεγάλο δίλημμα που συχνά αντιμετωπίζουμε, αν όχι θεωρητικά, τουλάχιστον πρακτικά και βιωματικά, εμείς οι σύγχρονοι Έλληνες. Αν δηλαδή είμαστε δυτικοί ή Ανατολίτες. Απάντηση και τα δυο. Είναι πολύ απλό. Και τέλος, το Βυζάντιο είχε από την αρχή και το τέλος ως κυρίαρχο συνδετικό νήμα την χριστιανική πίστη, την οποία την παρέλαβε κυνηγημένη αλλά αίτητη μετά από 3 αιώνες ανελαίητων διωγμών, την αποδέχθηκε και την επισημοποίησε, την έκανε σφραγίδα του κράτους, την πέρασε, άλλοτε κινούμενο από γνήσιο θεολογικό ενδιαφέρον και άλλοτε από πολιτικές και άλλες σκοπιμότητες, μέσα από ποικίλες αιρέσεις, διαμάχες, σχίσματα και την οδήγησε στη μορφή της Ανατολικής Ορθοδοξίας που γνωρίζουμε αμετάβλητη μέχρι σήμερα. Συνεπώς βλέπουμε, ακόμη και ως μη ειδικοί, ότι ιστορικά, φιλετικά, γλωσσικά, εθνικά, θρησκευτικά, πολιτισμικά δεν μπορούμε να αγνοήσουμε το Βυζάντιο. Το βρίσκουμε μπροστά μας πρακτικά σε κάθε έκφανση της καθημερινής μας ζωής. Στο πώς διαμορφώθηκε η εθνική μας ταυτότητα, οι συνήθειές μας, ο εκκλησιαστικός μας βίος. Ιδιαίτερα εμείς που ζούμε στη Θεσσαλονίκη, μια πόλη που ήταν δεύτερη πρωτεύουσα της αυτοκρατορίας, το συναντούμε σε κάθε γωνιά. Οι Βυζαντινοί μας μιλούν κάθε μέρα μέσα από τα τείχη της πόλης και από τους τρούλους των πολλών και πανέμορφων εκκλησιών που μας άφησαν. Μας ατενίζουν από τα ψηφιδωτά και τις τοιχογραφίες. Μας ψάλουν με τους ύμνους που ακούμε σε κάθε εκκλησιαστική ακολουθία, σε γλώσσα που λίγο απέχει από την δική μας, με μέτρα και ρυθμούς που έχουν περάσει σχεδόν ατόφιοι στην μετέπειτα δική μας μουσική παράδοση. Είναι μέρος των γονιδίων μας και δεν μπορούμε αυθαίρετα να τους αγνοήσουμε ή να τους απορρίψουμε, όπως δεν μπορούμε με το έτσι θέλω να αναιρέσουμε κάποιους από τους φυσικούς μας προγόνους, τους παππούδες μας. Τελικά, νομίζω ότι δεν μπορούμε να εννοήσουμε τις ιδιαιτερότητες και τον χαρακτήρα του σύγχρονου Έλληνα, αν δεν λάβουμε υπόψη και τις βυζαντινές του καταβολές. Να αναγνωρίζεται έτσι η ιστορική συνέχεια του ελληνισμού.
Παρεξηγημένα τα πνευματικά του ενδιαφέροντα και οι διανοούμενοι του, που προέρχονται αποκλειστικά σχεδόν από τις εκκλησιαστικές τάξεις. Διοίκηση ρωμαϊκής έμπνευσης, θρησκεία και εκκλησία χριστιανική και ελληνόφωνη, ελληνοπρεπής πνευματική κίνηση και διανόηση είναι τα θεμελιώδη χαρακτηριστικά του Βυζαντίου ήδη από την αυγή της ύπαρξής του. Από αυτή την άποψη, το Βυζάντιο είναι όχι μόνο μια βέβαιη ευρωπαϊκή πολιτική ενότητα, αλλά σίγουρα η πρώτη ιστορικά ευρωπαϊκή αυτοκρατορία, σύμφωνα με τον πάντοτε επίκαιρο ορισμό του Πολ Βαλερή για την Ευρωπαίο. Το μεταφέρω τον ορισμό εδώ συνοπτικά. Ευρωπαίος, κατά τον Βαλερή, 1922 τα γράφει αυτά, είναι αυτός που υπέστη την επίδραση της ελληνικής ορθολογικής σκέψης, που γνώρισε την εμβέλεια των ρωμαϊκών διοικητικών θεσμών και που ζει σύμφωνα με την Ιουδεοχριστιανική πνευματικότητα. Τι ήταν οι Βυζαντινοί ως άνθρωποι? Ήταν κάποια ιδιαίτερη ράτσα? Ήταν άγιοι, εξωγήινοι, ημίθεοι, περίεργα όντα? Η χρονική απόσταση συνήθως λειτουργεί ως παραμορφωτικός φακός, άλλοτε ωρεοποιώντας και άλλοτε απομυθοποιώντας, όπως λέμε, πρόσωπα και καταστάσεις. Ωστόσο, όταν τους προσεγγίσει κανείς με απάθεια, χωρίς δηλαδή μεροληψία και φανατισμό, χωρίς να παθιάζεται, και κατά το δυνατόν με αντικειμενικότητα, θα συναντήσει ανθρώπους σαν αυτούς που βλέπουμε κάθε μέρα. Μικρούς και μεγάλους, ηγέτες και υπηκόους, αγαθούς και πανούργους, με τις αρετές και τις αδυναμίες τους, με τα κατορθώματα και τα ελαττώματά τους, με σοφία και σύνεση, αλλά και με μικρότητες και με κακίες. Θα συναντήσει στην ιστορία τους πράξεις μεγαλείου, αλλά και βαρβαρότητες και ομότητες ανεπίτρεπτες. Θα πει στο βιβλίο της Δέσποινας. Αφήνοντας πίσω της μια σταδιοδρομία ως γιατρός μικροβιολόγος, η Δέσποινα καταπιάνεται με το μεράκι της την ιστορία του Βυζαντίου, μέσα στη συνέχεια της οποίας βλέπει, με τον τρόπο που είπαμε παραπάνω, και τον εαυτό της, ως Καπαδόκισσα από καταγωγή. Διαβάζοντας με πάθος την ιστορία αυτή, θέλησε να μας την προσφέρει σε μια μορφή εύπεπτη και προσιτή στον καθένα, με τη δική της ματιά, με οδηγό και έργο αναφορά στην μεγάλη τρίτομη ιστορία του John Julius Norwich. Είχα προσωπικά την ευκαιρία να διαβάσω 3 φορές το βιβλίο στην περίοδο της μακράς κυοφορίας του. Κάθε ανάγνωση με πήγαινε και ένα βήμα πιο μπροστά στην πορεία της διαμόρφωσης των σκέψεων που κατέθεσα προηγουμένως. Σαν μυθιστόρημα που μας εισάγει αβίαστα και με γλαφυρό τρόπο σε αυτά τα 1123 χρόνια της ευρύτερης ιστορίας μας. Μπορεί να λειτουργήσει ως αυτοτελές ανάγνωσμα, να μας θυμίσει όσα μάθαμε και πάρα πολλά που δεν μάθαμε στην γυμνασιακή μας ιστορία. Μπορεί όμως να αποτελέσει και μια καλή περίληψη και μια εισαγωγή και ένα κίνητρο για περαιτέρω μελέτη για όποιον θέλει να εμβαθύνει στην πλούσια και εκτεταμένη βιβλιογραφία που υπάρχει για το Βυζάντιο. Η Δέσποινα μας προσφέρει ένα απλό, συναρπαστικό ανάγνωσμα για κάθε άνθρωπο, για ενημέρωση, γνώση και ερέθισμα, να μάθουμε περισσότερα κι εμείς για το τι ήταν τελικά το Βυζάντιο. Εμείς ως αναγνώστες δεν έχουμε παρά να την ευχαριστήσουμε για το μεράκι της. Ευχαριστώ. Ο άτυπος λίβελος του William Lecky εναντίον του Βυζαντίου στην ιστορία των ευρωπαϊκών ηθών το 1869, αλλά και οι ανάλογες απόψεις του ιστορικού Edward Gibbon τον 18ο αιώνα, που αποδείχθηκε πρωτοπόρος σε αυτή την αδικαιολόγητη δυσφήμιση, τράβηξαν πριν λίγα χρόνια την προσοχή μου και με ενόχλησαν. Οι Άγγλοι με κλασική παιδεία τα χρόνια εκείνα, επηρεασμένοι από αυτούς, θεωρούσαν ότι το Βυζάντιο είχε προδώσει την αρχαία Ελλάδα και την Ρώμη από τα οποία γεννήθηκε. Μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο όμως, ο Ρόμπερτ Μπάιρον, ο Ντέιβιντ Τάμπλοτ Ράις και ο Στίβεν Ράνσμαν, μαζί με τις ερευνητικές τους ομάδες και τους μαθητές τους, ανέτρεψαν λίγο-λίγο την παλιά εκείνη εικόνα. Έτσι, μετά από πολλά χρόνια και αφού γενιές και γενιές Δυτικοευρωπαίων πέρασαν μέσα από ελλειπή εκπαιδευτικά προγράμματα χωρίς να μάθουν για τη χιλιόχρονη αυτοκρατορία, ήρθε επιτέλους η ανατροπή και η σωστή πληροφόρηση. Κάποιος μάλιστα έγραψε ότι η συκοφάντηση αυτή και η αδικαιολόγητη συνωμοσία σιωπής που ακολουθήθηκε είχε τις ρίζες της στην 4η Σταυροφορία του 1204. Κάπως έτσι άρχισα σιγά σιγά πριν 7 χρόνια να διαβάζω για τη Ρωμανία, να μαθαίνω και να γοητεύομαι. Για να την μάθω και προπαντός για να μπορώ να την ξαναθυμάμαι εύκολα, χωρίς να ανατρέχω σε πολυσέλιδα συγγράμματα,
άρχισα να τη γράφω. Την ελληνικότητα ή την ποιότητα του κράτους του Βυζαντίου. Αυτό ερέθησε ακόμη παραπάνω το ενδιαφέρον μου, και αν και δεν είμαι το καταλληλότερο πρόσωπο για να τεκμηριώσω αυτά που θα πω, μπορώ όμως και επιθυμώ να σας περιγράψω την εντύπωσή μου από τη μελέτη που έκανα. Πράγματι, τα μέρη ήταν πολυπολιτισμικά. Έλληνες, Αρμένοι, Σύριοι, Εβραίοι, Ρωμαίοι τα χρόνια της Ρωμαϊκής κατοχής, Γότθοι που εκχριστιανίστηκαν και ενσωματώθηκαν στην αυτοκρατορία και αργότερα Βάραγγοι, εκροσισμένοι Σκανδιναβοί που έγιναν το επίλεκτο στρατιωτικό σώμα του αυτοκράτορα. Η Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία με πρώτο αυτοκράτορά της τον Κωνσταντίνο, γιο του Ρωμαίου Κωνστάντιου του Χλωρού και της Ελληνίδας Ελένης, κόρης φτωχού παντοχέα από την Πυθινία. Στα χρόνια του Ηράκλειου τελικά θα γίνουν τα ελληνικά η επίσημη γλώσσα του κράτους και θα μιλούνται αργότερα και σε πολλά άλλα μέρη εκτός από τη Μικρά Ασία. Στην Κριμαία, στην Ουγγρική Αυλή, στη Βουλγαρία, τη Σερβία, ακόμη και τη Ρωσία. Οι αυτοκράτορες δεν είναι όλοι καθαροί Έλληνες. Ο Βασίλειος ο Μακεδόνας, παραδείγματος χάρη, ο ιδρυτής της Μακεδονικής Δυναστείας, είναι Αρμένιος από μια περιοχή κοντά στο Δούναβι που ονομαζόταν Μακεδονία γιατί κατοικείται από πολλούς Μακεδόνες πρόσφυγες. Ο Ιουστινιανός γεννήθηκε στην Αϊσό, Νης σημερινή, και η μητρική του γλώσσα ήταν μια παλιά θρακική διάλεκτος που εξαφανίστηκε τότε λαοί την αυτοκρατορία, μας το μαρτυρούν μερικά χαρακτηριστικά ιστορικά γεγονότα. Υπάρχει ένα γράμμα του Χοσρόη του Δευτέρου, του Πέρση βασιλιά προς τον Ηράκλειο, την εποχή που αυτός ξαναπήρε πίσω τα κλεμμένα από τους Πέρσες βυζαντινά εδάφη. Αρνείσαι να υποκύψεις. Δεν σταμάτησες να μας ενοχλείς με τις συμμορίες των ληστών σου, τους Έλληνες. Αλλά και αργότερα, ο απεσταλμένος του Πάπα, ο Καρδινάλης, να πάρει μαζί του ούτε την πορφύρα που ένιωθαν Ρωμαίοι και ως προς την παιδεία Έλληνες, αλλά ήθελαν να ονομάζονται Ρωμαίοι για να μπορούν να διατηρούν τα παλιά τους δικαιώματα στη Δυτική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Πρέπει τον Πλάτωνα και τον Αριστοτέλη και απαγγέλει από μνήμης Οδύσσεια και Ηλιάδα, όπως εξάλλου και οι απλοί πολίτες που λατρεύουν τη ρητορική και θαυμάζουν τους κλασικούς χρόνους. Ο Θεόδωρος ο Μετοχίτης, τον 13ο αιώνα, γράφει κάπου ότι ως προς τη φυλή και τη γλώσσα είμαστε κληρονόμοι των αρχαίων Ελλήνων. Στην τέχνη πάλι ακολουθούν τα ελληνιστικά πρότυπα. Είναι γνωστό ότι τα φαγιούν θεωρούνται πρόδρομες μορφές των αγιογραφιών. Ένα άλλο θέμα που με συγκίνησε το διάστημα αυτό είναι το πόσο ζωντανή διατηρήθηκε η παράδοση και πόσες ομοιότητες βρίσκουμε με τους Έλληνες της Μικράς Ασίας. Η θεοσέβεια και η φιλομάθεια ήταν τα βασικά χαρακτηριστικά των Βυζαντινών αλλά και των αυτοκρατόρων τους. Ο Καρλομάγνος δεν γνωρίζει να υπογράφει με σφραγίδα το 800 περίπου. Ο μοναχός Αλκουίνος, που ήταν δάσκαλος και βιογράφος του, μας το πληροφορεί αυτό. Οι δε σταυροφόροι, 2-3 αιώνες μετά, είναι σχεδόν όλοι αναλφάβητοι και αυτό είναι κάτι που εξοργίζει ακόμη παραπάνω τους Βυζαντινούς. Θεοσεβεί άμπους στις παρελάσεις μετά από τις νικηφόρες εκστρατείες στόλιζαν τους δρόμους με χαλιά και ακριβά υφάσματα και κάτι ανάλογο έκαναν και οι Μικρασιάτες. Έχω μια τέτοια φωτογραφία στο βιβλίο μου, στη σκιά μιας βελικοκιάς. Επίσης γιόρταζαν ορισμένες γιορτές με μεγάλη ευαισθησία και πάθος, όπως την Κυριακή της Ορθοδοξίας, που αποκαταστάθηκαν οι Άγιες εικόνες με Οικουμενική Σύνοδο από τη Θεοδόρα του Θεόφιλου το 787 μετά Χριστόν και επετράπηξαν. Σημειώστε ότι είναι η μακροβιότερη αυτοκρατορία που υπήρξε ποτέ. Καταλαβαίνει κανείς ότι η Ρωμανία ήταν για αιώνες το προπύργιο της χριστιανοσύνης στην Ανατολή και αυτό δυστυχώς δεν αναγνωρίστηκε όσο έπρεπε, όταν έπρεπε και από αυτούς που έπρεπε. Ποια θα ήταν η τύχη της Ευρώπης, της θρησκείας της και του πολιτισμού της, εάν η αυτοκρατορία υποχωρούσε τον 7ο αιώνα μπροστά στα στρατεύματα των Περσών ή τον 8ο αιώνα μπροστά σε εκείνα του Χαλίφη της Βαγδάτης? Επίσης, μετά την πτώση της Ρώμης από την εισβολή των βάρβαρων λαών, το φως της γνώσης και της μάθησης στη Δύση είχε σβηστεί για αιώνες. Αντίθετα, στο Βόσπορο, η κλασική κληρονομιά ήταν σωσμένη και καλά φυλαγμένη.
ελληνική και λατινική φιλολογία και ρωμαϊκή νομοθεσία θα είχαν για πάντα χαθεί εάν δεν φρόντιζαν γι' αυτό αυτοκράτορες, λόγοι, συγγραφείς και αντιγραφείς. Θέλω να αναφερθώ και στον ηρωισμό των υπερασπιστών της πόλης και του γαλλινότατου αυτοκράτορα. Αγωνίστηκαν να σώσουν τη βασιλεύουσα, την πόλη που ζήλεψαν όλοι οι λαοί του κόσμου, την πόλη του Μαρμάρου, του Μαλαχίτη, του Πορφυρίτη, του Χρυσού και της Μετάξης. Έπεσαν για την πίστη του Χριστού, για την πατρίδα και την ιστορία της και έκαναν την άλωση έπος που θαυμάστηκε και τραγουδήθηκε στον κόσμο όσο τίποτε άλλο. Ο μεγάλος φιλέλληνας Ρόμπερτ Μπάιρον λέει ότι το Βυζάντιο είναι μια τρισυπόστατη ένωση. Έχει ρωμαϊκό σώμα, ελληνικό νου και ανατολίτικη ψυχή βαθιά μυστικιστική, τρία δυνατά χαρακτηριστικά που έφτιαξαν τον ιδιαίτερο χαρακτήρα και το ανεπανάληπτο μεγαλείο του. Είναι μια έντιμη εκτίμηση που μου αρέσει πολύ και προσπαθώ να την περάσω στον αναγνώστη του βιβλίου μου. Θα τελειώσω με ένα ψυχογράφημα για την μελανιασμένη νύχτα, πνιγμένη από καπνό και σκόνη, φωτίζεται από την πανσέλινο της προφητείας και τις φωτιές στα στρατόπεδα των Γιουρούχων. Βροντούν τα πυροβόλα και τα πετροβόλα. Άσπρο φαρί με Άγιο Βασιλιά περιτρέχει πάνω τους ασταμάτητα και απελπισμένα. Τόξα, σφενδόνες, τουφέκια, δώρατα, μπαλτάδες, όλα στη βροχή του θανάτου. Βλασφημίες, βογγητά, προσευχές και κλάματα, όλα προς το Θεό να ακούσει και να αλλάξει το αύριο. Βαζιβαζούκι, γενίτσαροι, φουσάτα καβαλαρέων από τη Δύση, Τούρκοι πολεμιστάδες από την Ανατολή, ιαχούν άγρια και κλονίζουν αέρα και ψυχές. Άχονται αδελφωμένοι, μανιακοί και απελπισμένοι. Τύμπανα και κύμπαλα λαλάζουν απ' έξω. Καμπάνες θρηνοδούν από μέσα. Το γιαγμά του Σατζάκμπεϊ σημεοφόρου, τρομακτικό πρελούδιο της συμφοράς, με σφάζει. Και το εάλο η πόλης, τραγικό φινάλε, τραβάει την αυλαία στη χειρότερη τραγωδία του έθνους μου και μ' αφήνει βουβή, με κλειστά σβηστά τα μάτια, με κλειστή σβηστή καρδιά. Η Δέσποινα το φώτισε με αγάπη. Έδειξε τι σχέση έχουμε με αυτό το κομμάτι. Να το αγαπήσουμε, όπως κάθε κομμάτι της ιστορίας μας. Πραγματικά πρέπει να μας συγκινεί αυτό και ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας. Νομίζω άξιζε τον κόπο. Ελλημένα επιλεγμένος για να μείνει στον αναγνώστη ότι ήταν η μακροβιότερη αυτοκρατορία και το Ρωμανία, το να θυμηθούμε ότι η Ρωμανία Γεωργία, πότε ονομάστηκε Βυζαντινή Αυτοκρατορία? Τον 18ο αιώνα. Μέσα. Δεν ακούγεται. Ο πειρασμός είναι μεγάλος όταν βλέπει τρεις γιατρούς να αναφέρονται σε ένα φιλολογικό θέμα. Ένας άλλος γιατρός δεν μπορεί να μείνει κουβός. Έτσι λοιπόν, πάντοτε οι γιατροί είχαν τάση προς την καλλιτεχνία και προς την λογοτεχνία. Ο Αδαμάντιος Κοραής, ο πατέρας των Ελλήνων λογίων, σπούδασε ιατρική, αλλά επειδή δεν τον ικανοποίησε, στη συνέχεια σπούδασε και φιλολογία και είπε εκείνο το περίφημο «Πάσε επιστήμη άνευ της φιλολογίας, καταντώσει στον βανάυσον τεχνών την ταπεινότητα». Επί της ουσίας, επειδή είμαι ποντιακής καταγωγής, νομίζω ότι οι Πόντιοι ήταν οι ακρίτες του Βυζαντίου και βέβαια έχουν και μια ρίση η οποία λέγεται σε κάθε ευκαιρία ότι η Ρωμανία κι αν πέθανε ανθεί και φέρει κι άλλο. Είναι ένα κεράκι ελπίδος προς το μέλλον.